Κωνσταντίνος Μενούνιος, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα, να είστε καλά. Ελάτε από εκεί. Αυτή ήταν μια. Καλά, εντάξει, ένα από τους πιο γνωστούς χορούς πραγματικά, έτσι. Το ζεμπέικο της Ευδοκίας. Το ζεμπέικο αυτό το συγκεκριμένο της Ευδοκίας είναι το ελληνικότατο στοιχείο που προδίδει και χωρίς να το θέλουμε ότι το ζεμπέικο είναι ελληνικός χορός. Μα δεν γράφτηκε στην Τουρκία σύμφωνα με τους Τούρκους. Τώρα, δεν έχουν ένα δίκιο ότι ξεκινάει από τους δερβίσιδες στην Τουρκία κτλ. Και το προσαρμόσαμε εμείς. Όχι. Κοιτάξτε να δείτε, το ζεμπέικικο, όπως και το ζεϊμπέκ, αντίστοιχα το δικό τους, που είναι καθαρά παραδοσιακός χορός. Δεν είναι ζεϊμπέκικο, γιατί αν παρακολουθήσουμε, χορεύεται με παραδοσιακές στολές εκείνων και είναι και ομαδικός χορός, είναι αντικριστός. Εμάς χορεύεται ο καθένας μόνος του. Μπορεί να υπάρχουν κοινές ρίζες αυτών των δύο χορών, αλλά η έκφραση και τα συναισθήματα και εκεί που γεννήθηκε ο κάθε χορός από αυτούς είναι λίγο διαφορετικός. Μην τους συνδέουμε τόσο. Άρα μιλάμε για δύο διαφορετικά πράγματα. Δύο διαφορετικά πράγματα, τελείως. Να ρωτήσω κάτι, βλέποντας να χορεύετε πάρα πολύ ωραία. Εντάξει, είναι η δουλειά σας τώρα εσάς. Παρόλο που είναι και τι ώρα, 6 και το πρωί. Να το πούμε αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό. Αλλά πραγματικά ένας πάρα πολύ όμορφος χορός. Χαίρομαι τους ανθρώπους που ξέρουν να τον χορεύουν. Εγώ τα ίδια. Να χορεύουν ωραία, πραγματικά. Αυτό που λένε οι άντρες ζεμπέκικο, οι γυναίκες υφτετέλη, αυτό έχει πραγματικότητα, είναι πραγματικό ή είναι επίφαση τέλος πάντων? Να σας πω, τα παλαιά τα χρόνια, ναι, τους χωρίζαμε τους χορούς. Όντως είναι αντρικός χορός, αλλά τώρα που η κοινωνία έχει αλλάξει, έχουμε σπάσει τα ταμπού, μπορεί και μια γυναίκα σαφώς να χορέψει ζεμπέκικο και να εκφραστεί μέσα του ζεμπέκικου. Και όταν μια γυναίκα καταθέσει την ψυχή της σε ένα πολύ καλό ζεμπέκικο, τότε είναι για πολλά χειροκροτήματα, λέω εγώ. Σωστό. Γιατί αυτό είναι περισσότερο ζεμπέκικο που λέτε, είναι κατάθεση ψυχής. Δηλαδή, σηκώνεσαι και χορεύεις με την ψυχή σου. Με τη λεβεντιά σου, γιατί έχουμε και λεβέντες άντρες, αλλά έχουμε και λεβέντες γυναίκες. Αλήθεια είναι αυτό. Έχει βήματα αυτό. Ο χορός. Είναι, ρε παιδί μου, πιο ελεύθερη έκφραση, να το πω έτσι. Ναι. Έχει ρυθμό. Είναι πολύ σημαντικό. Έχει ρυθμό. Γι' αυτό και το ζεμπέικο το ελληνικό, το δικό μας, είναι γραμμένο στα 9/8. Ενώ των Τούρκων είναι στα 4/4. Όσοι γνωρίζουν μουσική ξέρουν τι σημαίνει η διαφοροποίηση του ρυθμού, άρα είναι ένα άλλο είδος χορού ούτως ή άλλως. Δεν έχει βήματα, είναι αυτοσχεδιασμός βημάτων. Βέβαια, με την εξέλιξη των χρόνων, οι δάσκαλοι χορού σαφώς εξελίξαμε λίγο το χορό και βάλαμε κάποια συγκεκριμένα βήματα. Αλλά το βασικότερο είναι ότι πλέον χορεύεται σε ρυθμό. Το ζεμπέικο, γιατί δεν είναι ωραίο να το βλέπεις το ζεμπέικο και να μην χορεύεται σε ρυθμό, όσο και κατάθεση ψυχής να κάνεις πάνω στο πάτωμα. Οπότε παίρνεις κάποιες βασικές αρχές σε κάποια μαθήματα που. Εδώ θα πάω.